Η σύγχρονη Ελλάδα, η χώρα που γνωρίζουμε σήμερα, γεννήθηκε μέσα από τις τάχτες του 1821 και των πολέμων που ακολούθησαν. Από το 1897 μέχρι το 1974, οι αγώνες των Ελλήνων στα πεδία των μαχών και στο τραπέζι των διαπραγματεύσεων μας οδήγησαν σταδιακά από το κρατήδιο του 19ου αιώνα στην ισχυρή ελληνική δημοκρατία του 21ου αιώνα. Στο διάστημα αυτό, το γένος μας κατήγαγε ηρωικές νίκες, υπέφερε επώδυνες ήττες, βίωσε προδοσίες, διχασμούς και άνευ προηγουμένου καταστροφές. Η πατρίδα μας είδε τα παιδιά της να επεκτείνουν τα σύνορά της, αλλά και τα όνειρά της να συντρίβονται. Χάρη στον απαράμιλο ηρωισμό και την αυταπάρνηση των Ελλήνων, και παρά τα λάθη και τις παραλήψεις μας, η χώρα μας κατάφερε μέσα από μια περιπετειώδη πορεία να σταθεί στα πόδια της, να επουλώσει τις πληγές της και να κοιτάει πλέον το μέλλον με αισιοδοξία. Κάθε σπιθαμή γη σε αυτόν τον τόπο είναι ποτισμένη με το αίμα δεκάδων χιλιάδων γνωστών και άγνωστων ηρώων. «70 χρόνια μετά την κήρυξη της ανεξαρτησίας της, η Ελλάδα παραμένει ένα μικρό κράτος με αδύναμη οικονομία και προβληματική πολιτική ζωή. Τα σύνορά της φτάνουν μέχρι και τη Θεσσαλία και μαζί με τα Επτάνησα και τις Κυκλάδες η έκτασή της δεν ξεπερνάει τα 64.000 τετραγωνικά χιλιόμετρα, δηλαδή λιγότερο από το μισό της σημερινής της έκτασης. Αυτή την εποχή το πιο επίγον εθνικό ζήτημα που αντιμετωπίζει η Ελλάδα είναι το μακεδονικό. Στην τουρκοκρατούμενη Μακεδονία οι Βούλγαροι έχουν εξαπολύσει συμμορίες κομιτατζίδων που τρομοκρατούν τον ελληνικό πληθυσμό. Η Ελλάδα αντιδρά, στέλνοντας αξιωματικούς για να οργανώσουν την αντίσταση κατά των Βουλγάρων. Ο Παύλος Μελάς πεθαίνει ηρωικά και γίνεται το σύμβολο του μακεδονικού αγώνα. Την ίδια στιγμή, στο εσωτερικό της χώρας, ο λαός νιώθει την παρακμή της πολιτικής ζωής αλλά και τις επεμβάσεις του θρόνου και η δυσαρέσκειά του κορυφώνεται. Έτσι μια ομάδα αξιωματικών του στρατού παίρνει την απόφαση να επέμβει δυναμικά με το κίνημα στο Γουδί το 1909. Είναι το κίνημα που φέρνει στο προσκήνιο τη μεγαλύτερη μορφή της πολιτικής ζωής της Ελλάδας του 20ου αιώνα, τον Ελευθέριο Βενιζέλο. Ο Βενιζέλος δεν έχει παρά μόνο 2 χρόνια πρωθυπουργός όταν οι Έλληνες βρίσκονται αντιμέτωποι με τη μεγαλύτερη πρόκληση της νεότερης ιστορίας τους, τους Βαλκανικούς πολέμους. Ήταν τον Οκτώβριο του 1912, όταν η Σερβία, το Μαυροβούνιο, η Βουλγαρία και η Ελλάδα κήρυξαν τον πόλεμο ενάντια στην Οθωμανική Αυτοκρατορία. Πρόκειται για τον πόλεμο που θα μείνει γνωστός ως ο πρώτος Βαλκανικός. Για άλλη μια φορά η Μακεδονία γίνεται το πεδίο ανταγωνισμού ανάμεσα στην Ελλάδα και τη Βουλγαρία. Στις 26 Οκτωβρίου του 1912, ο ελληνικός στρατός μετά από μια νικηφόρα πορεία μπαίνει θριαμβευτή στη Θεσσαλονίκη με αρχιστράτηγο το διάδοχο Κωνσταντίνο. Στη θάλασσα, το θρυλικό θωρηκτό Αβέροφ και ο ναύαρχος Παύλος Κουντουριώτης οδηγούν τον ελληνικό στόλο σε αλλεπάλληλες νίκες. Μέσα σε λίγους μήνες, η ελληνική σημαία υψώνεται περήφανη στα νησιά του Βορείου και Ανατολικού Αιγαίου. Λίγο αργότερα στην Ήπειρο, μετά από σκληρό αγώνα, απελευθερώνονται τα Ιωάννινα και οι Έλληνες της Βορείου Υπήρου υποδέχονται συγκινημένοι τον ελληνικό στρατό. Για τους Έλληνες είναι ο πρώτος νικηφόρος πόλεμος, που έκαναν 80 χρόνια μετά την ίδρυση του νεοελληνικού κράτους. Παρόλες τις ένδοξες σελίδες που γράφτηκαν στα πεδία της μάχης, το διπλωματικό τοπίο παραμένει ρευστό. Η Βουλγαρία εξακολουθεί να αμφισβητεί την ελληνική κυριαρχία στη Μακεδονία και κυρίως στη Θεσσαλονίκη. Ο δεύτερος Βαλκανικός πόλεμος θα είναι σύντομος, αλλά εξαιρετικά βίαιος και αιματηρός. Στη μάχη του Κιλκής Λαχανά, 9.000 Έλληνες θυσιάστηκαν στο βωμό της εθνικής ολοκλήρωσης. Ήταν η πλέον πολύ νεκρή μάχη που έχει δώσει μέχρι σήμερα ο νεότερος ελληνισμός. Η νίκη τελικά στεφανώνει τα ελληνικά όπλα. Ο ελληνικός στρατός απελευθερώνει την Ανατολική Μακεδονία και καταδιώκει τους Βούλγαρους στο εσωτερικό της χώρας τους. Ο ελληνικός θρίαμβος στους Βαλκανικούς πολέμους
Ήταν αποτέλεσμα σωστής προετοιμασίας, εθνικής ομοψυχίας, διπλωματικής επιδεξιότητας του Ελευθέριου Βενιζέλου, αλλά κυρίως επάξια ανταμοιβή του ηρωισμού των στρατιωτών και αξιωματικών μας. Η Ελλάδα μέσα σε λίγους μήνες έχει διπλασιάσει την έκταση και τον πληθυσμό της και είναι έτοιμη να ζήσει ειρηνικά. Όμως ο διεθνής ορίζοντας σκοτεινιάζει και τον Αύγουστο του 1914 ξεσπάει ο πρώτος παγκόσμιος πόλεμος. Η χώρα μας κινδυνεύει να χάσει όσα κέρδισε με πολύ αγώνα και αίμα. Τώρα η Βουλγαρία και η Τουρκία βρίσκουν την ευκαιρία να διεκδικήσουν τη Μακεδονία και τα νησιά του Αιγαίου. Παράλληλα, στο εσωτερικό της χώρας ξεσπά ο εθνικός διχασμός. Ο βασιλιάς Κωνσταντίνος και ο πρωθυπουργός Βενιζέλος διαφωνούν για τη θέση που πρέπει να πάρει η Ελλάδα σε αυτή την παγκόσμια σύγκρουση. Η Ελλάδα χωρίζεται κυριολεκτικά στα δύο. Μια κυβέρνηση στην Αθήνα με τον Κωνσταντίνο και μια στη Θεσσαλονίκη με τον Βενιζέλο. Και ενώ η χώρα είναι βαθιά διχασμένη, οι Βούλγαροι καταλαμβάνουν την Ανατολική Μακεδονία. Οι Αγγλογάλοι αποβιβάζονται στη Θεσσαλονίκη, βομβαρδίζουν την Αθήνα και καταλαμβάνουν μερικά από τα νησιά του Αιγαίου. Τελικά ο βασιλιάς Κωνσταντίνος υποχρεώνεται να εγκαταλείψει το θρόνο και ο πρώτος παγκόσμιος πόλεμος τελειώνει με την Ελλάδα να βρίσκεται με το πλευρό των νικητών. Στο τέλος του Πρώτου Παγκοσμίου Πολέμου, η Οθωμανική Αυτοκρατορία έχει διαλυθεί. Στην Ελλάδα περιέρχονται η Ανατολική Μακεδονία, η Δυτική και Ανατολική Θράκη και ο ελληνικός στρατός αποβιβάζεται στη Σμύρνη το Μάιο του 1919, όπου και γίνεται δεκτός με μεγάλο ενθουσιασμό από τον ελληνισμό της Μικράς Ασίας. Η εκπλήρωση του οράματος της μεγάλης ιδέας φαίνεται να είναι κοντά με τη δημιουργία της Ελλάδας των 2 υπήρων και των 5 θαλασσών. Όμως το 1920 οι Έλληνες φαίνεται να έχουν κουραστεί από τις μακροχρόνιες συγκρούσεις και ο διχασμός ανάμεσα σε βασιλικούς και βενιζελικούς εξακολουθεί να δηλητηριάζει και να υπονομεύει την ενότητα του έθνους. Ο Βενιζέλος χάνει τις εκλογές και ο Κωνσταντίνος επανέρχεται στο θρόνο. Ταυτόχρονα, στην αντίπαλη πλευρά, ο Μουσταφά Κεμάλ αποδεικνύεται ικανότατος πολιτικός και στρατιωτικός ηγέτης, καταφέρνοντας να αναδιοργανώσει τον τουρκικό στρατό και να κερδίσει τη στήριξη των Γάλλων, των Ιταλών αλλά και των Σοβιετικών. Το 1922, εγκαταλειμμένη από τους συμμάχους της και με το ηθικό του στρατού της πεσμένο, η Ελλάδα δεν αντέχει την αντεπίθεση του Κεμάλ και εγκαταλείπει τη Μικρά Ασία. Μετά από 3.000 χρόνια, ο ελληνισμός της Ιωνίας εκδιώκεται. 1,5 εκατομμύριο πρόσφυγες ξεριζώνονται από τις εστίες τους και πλημμυρίζουν τον ελλαδικό χώρο. Το όραμα της μεγάλης ιδέας έχει πια θαυτεί στα ερείπια της Μύρνης.